Αυτό το βίντεο δεν είναι για όσους ψάχνουν το εύκολο χρήμα, την εύκολη λύση. Είναι για όσους ψάχνουν μια ριζική αλλαγή, όπως έψαχνα κι εγώ. Αν νιώθεις πως έχεις μέσα σου ένα potential, μια προοπτική την οποία ακόμα δεν την έχεις ξεκλειδώσει, μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο, γιατί είναι φτιαγμένο για εσένα. Ξεκίνησα να δουλεύω από 15 χρονών και αυτό γιατί μου άρεσε πάντα η ιδέα του να είμαι ανεξάρτητος. Όταν έφτασα από το 19, έκανα το επόμενο βήμα και πήγα να μείνω μόνος μου. Αφού έκανα λοιπόν αυτό το βήμα, προφανώς αυξήθηκαν και οι υποχρεώσεις. Έτσι έφτασα μέχρι σε σημείο να κάνω 3 δουλειές ταυτόχρονα. Δούλευα το πρωί σαν ηλεκτρολόγος, μετά έκανα delivery και τα βράδια ήμουνα σερβιτόρος σε κλαμπάκια. Όσο περνούσαν τα χρόνια, συνέχισα να το κάνω αυτό, παρόλο που έφτασα σε σημείο να μην χρειάζεται για να βιοπορίζομαι τόσες πολλές εργασίες, γιατί νόμιζα ότι θα αναπτύξω πολλές ικανότητες, θα ξέρω αυτό καλά, θα ξέρω αυτό καλά, θα φτάσω 30-35 και δεν θα χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο πλέον. Θα είμαι υπεύθυνος σε κάποιο μαγαζί ή θα έχω ανοίξει τη δικιά μου επιχείρηση. Μόνο που δυστυχώς, καλός ή κακός, δεν πάει έτσι. Παράλληλα με όλα αυτά, ήμουνα και οπαδός. Φανατικός οπαδός σε μια ομάδα, δεν ξέρω αν μου φαίνεται, αλλά το λέω αυτό από την άποψη ότι είτε από κύκλο ανθρώπων τους οποίους είχα στη δουλειά μου, στον εργασιακό μου περιβάλλον, είτε από ανθρώπους με τους οποίους συναναστρεφόμουν σε φιλικό επίπεδο, όποτε τους έλεγα για κάτι διαφορετικό, αισθανόμουν σαν να είμαι ένας σταύρος ο οποίος είναι έτοιμος να σπάσει το φράγμα, να βρει το κόκκινο πανί, μόνο που εγώ δεν έψαχνα το κόκκινο πανί. Έψαχνα μια ευκαιρία που θα μου βοηθήσει να αλλάξω τον τρόπο που ζούσα. Και τότε ήταν που έπεσα πάνω στην Elevation X και στην B Club. Ήταν πραγματικά η αλλαγή που έψαχνα. Έχω ταξιδέψει σε πάνω από 7 χώρες μέσα σε 10 μήνες, είμαι στα 2.500 το μήνα, έχω αλλάξει εντελώς νοοτροπία, έχω αλλάξει κύκλο ανθρώπων, έχω κάνει level up γενικότερα στη ζωή μου και δεν έχω φτάσει καν ούτε στο 1% του στόχου μου. Μέχρι το τέλος αυτού του χρόνου θα είμαι στα 10.000 το μήνα σταθερά και μέσα από αυτά τα χρήματα, γιατί τα χρήματα δεν τα βλέπω σαν τίποτα άλλο πέρα από ένα εργαλείο που μας βοηθάει να ζήσουμε καλύτερα τη ζωή μας, θα βοηθήσω τη μητέρα μου, τον πατέρα μου και την αδερφή μου να ζήσουν μια καλύτερη ζωή και άλλους ανθρώπους που μπορεί να έχουν μεγαλώσει σε μια φάση όπως εγώ, λίγο πιο αλητία, λίγο διαφορετικά και έχουν μάθει να βγάζουν μόνο χρήματα με τα χέρια τους, να δουν ότι υπάρχουν και άλλοι τρόποι να βγάλουν χρήματα και μπορούν να χρησιμοποιήσουν και το μυαλό τους. Οπότε απευθύνομαι σε ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να έχουν χάσει λίγο το δρόμο τους, όπως τον είχα χάσει κι εγώ, και κοιτάνε να βρουν ένα μονοπάτι που θα τους γυρίσει πάλι στο σωστό έτσι δρόμο. Ανθρώπους οι οποίοι μπορεί να έχουν ένα κύκλο που νιώθουν ότι τους κρατάνε λίγο πίσω, δεν έχουν βρει κάτι που να αξίζει να αφιερώσουν το χρόνο τους. Ανθρώπους οι οποίοι έχουν μια φλόγα, μια αγάπη μέσα τους, κάτι, ένα πάθος που δεν ξέρουν πραγματικά πού να το αφιερώσουν. Άρα σε τι βοηθάμε? Συνεργαζόμαστε με μια εταιρεία η οποία έχει έδρα το Ντουμπάι και λέγεται Big Club και παρέχει 3 απλά πράγματα. Το πρώτο είναι εκπαίδευση. Πώς μπορεί κάποιος να μάθει την τέχνη του trading από το 0 με live trading session από εκπαιδευτές σε όλο τον κόσμο που έχουν 15 χρόνια εμπειρίας στο χώρο, βίντεο, courses, όλα αυτά διαδραστικά ώστε κάποιος να μην χάνει το focus του, γιατί ζούμε στην εποχή που όλοι σκρολάρουμε. Το δεύτερο που παίρνει κάποιος εδώ μαζί μας είναι ένα υπερεργαλείο τεχνητής νοημοσύνης. Λέγεται Sage Master και σε βοηθάει να αυτοματοποιήσεις εντελώς στρατηγικές σου σε crypto, stocks και forex. Ουσιαστικά με αυτά τα δύο βοηθάμε ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν πολύ χρόνο να αφιερώνουν και να είναι όλη μέρα πάνω από τα διαγράμματα ή ακόμα δεν έχουν καν τη γνώση στο πώς να το κάνουν. Το τρίτο λοιπόν είναι το network marketing. Ουσιαστικά τι είναι το network marketing? Το κάνεις κάθε μέρα. Πόσες φορές έχεις πάει σε ένα καλό εστιατόριο ή σε μια ταβέρνα οτιδήποτε και έχεις πει στο φίλο σου την άλλη μέρα, μπρο, αυτό ήταν γαμάτο, πήγαινε. Ή έχεις δει μια ταινία, ένα τραγούδι, έχεις ακούσει και λες στην οικογένειά σου οποιοδήποτε, δες το ή άκουσέ το. Ακριβώς αυτό κάνουμε εμείς εδώ πέρα, αλλά επαγγελματικά. Η B έχει διαλέξει αντί να δίνει τα χρήματά της ώστε να διαφημίζεται σε διαφημιστικές, στα social media με υπέρογκα ποσά, έχει αποφασίσει να μοιράζει προμήθειες στους ήδη ευχαριστημένους πελάτες της. Γιατί τι κάνουν? Την προωθούν mouth to mouth. Έτσι λοιπόν σε βοηθάει να χτίσεις ένα πολύ σοβαρό online business. Και εδώ πέρα είναι που κάποιος θα πει, μία πυραμίδα. Πάμε να σου πω 3 λόγους για τους οποίους δεν είναι πυραμίδα. Πρώτος και κυριότερος είναι ότι εδώ πέρα υπάρχει ένα βασικό προϊόν. Οι εταιρείες πυραμίδες που λένε στηρίζονται καθαρά στο recruitment. Πουλάνε απλά αέρα. Εδώ πέρα το 73,5% των ανθρώπων που συνεργάζονται μαζί μας απλά χρησιμοποιούν τις υπηρεσίες που σου είπα πριν λίγο και δεν κάνουν τίποτα άλλο. Ο δεύτερος λόγος είναι γιατί είναι μια νόμιμη
εταιρεία. Έχει νομική οντότητα, είναι εγκεκριμένη από το Direct Selling Association. Αυτός είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός, ο οποίος εγκρίνει εταιρείες άμεσων πωλήσεων. Μια εταιρεία πυραμίδα όχι απλά δεν έχει νομική οντότητα, αλλά μετά από λίγο καιρό σκάει γιατί είναι παράνομη. Και ο τρίτος λόγος είναι ότι σε πληρώνει κανονικά στην τράπεζά σου. Μπορείς να κόψεις κανονικά τιμολόγιο στην B Club. Μια πυραμίδα απ' την άλλη δεν μπορεί να το κάνει αυτό, δεν μπορεί να σου κόψει τιμολόγιο, αφού δεν είναι καν εταιρεία. Άρα από τον Απρίλιο του 2024 που λανσάραμε αυτό το project στην αγορά της Ελλάδας και της Κύπρου, δημιουργήσαμε ένα σύστημα το οποίο λέγεται Xcode System και έχουμε βοηθήσει ανθρώπους να φέρουν αποτελέσματα σαν αυτά εδώ πέρα που βλέπεις τώρα στην οθόνη σου. Και δεν είναι καν αυτό το καλύτερο κομμάτι. Το timing το οποίο βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, για να το εξηγήσω πολύ απλά, σκέψου ότι ανοίγει μια καφετέρια σε μια γειτονιά η οποία δεν έχει κανέναν ανταγωνισμό. Okay. Όποιος το κάνει πρώτος θα μαζέψει και τον περισσότερο κόσμο. Μετά θα το κάνουν κι άλλοι. Οπότε οι πρώτοι έχουν πιάσει ήδη το μεγαλύτερο κομμάτι. Στην Ελλάδα το project είναι ακόμα στην αρχή. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο τεράστιας ανάπτυξης. Δεν είναι για όλους και σίγουρα δεν είναι εύκολο. Αλλά αν νιώθεις πως ήρθε η ώρα για μια μεγάλη αλλαγή και ψάχνεις κάτι το οποίο όντως θα αφιερώσεις το χρόνο σου και θα αξίζει, θα χαρώ πολύ να κάνουμε μια πρώτη γνωριμία και να δούμε πώς και αν μπορώ να σε βοηθήσω. Κλείσε μια κλίση και θα τα πούμε εκεί.